Όλα! Γεια σας παιδιά, Βόρε εδώ, στο σημερινό βίντεο. Σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε ένα challenge. Από εδώ είναι ο Βόρε. Ο Βόρε είναι και αυτός YouTuber, λογικά τον έχετε δει στο όχι. Τον έχω βάλει σε ένα vlog μου, αν δεν με ακολουθείτε σε εκείνο το κανάλι να πάτε να με ακολουθήσετε, θα το έχω από κάτω. Επίσης όμως θα έχω του Βόρε το κανάλι κάπου εδώ. Και από κάτω. Να πάτε να τσεκάρετε το κανάλι του και επειδή θα έχουμε κάνει και σε εκείνο ένα τέλειο βίντεο, να πάτε και εκεί να το δείτε. Και αυτά. Πάμε. Δεν σας έχω τελείως παντού πάντως. Αυτό. Οπότε, σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε το 7 second challenge. Το challenge του πρόκληση. Των 7 δευτερολέπτων. Των 7 δευτερολέπτων. Που ουσιαστικά έχουμε φτιάξει ο καθένας μια λίστα. Και θα πρέπει να πούμε στον άλλο να κάνει κάτι και θα πρέπει να το κάνει σε 7 δευτερόλεπτα. Εντάξει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ποιος θα πει πρώτος? Ξεκίνα. Εσύ είσαι όμως ο Καλεσμένος. Ωραία. Από εδώ να σου πω εγώ. Ναι. Λοιπόν, πού να τη ρίξω? Δεν θα την ανοίξει την λίστα όση ώρα θα λείπω. Μην την τρέχω. Όχι, έτσι είναι κάτω, επειδή μου πέτα την από εκεί κάπου. Δεν θα την ανοίξω. Θα το δεις μετά και στο edit. Ωραία. Πάνε και φέρε το λεξικό του Cambridge που έχεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εντάξει, πρόλαβε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Ήταν λίγο εύκολο αυτό, ήταν το πιο εύκολο που της έβαλα. Θα βάλουμε σκόρ από πάνω, Ναι. Ωραία. Βάλε, ξέρω εγώ. Το πρώτο το κέρδισα. Λοιπόν, θέλω να μου βρεις κάτι μοβ στο σαλόνι και να μου το φέρεις. Ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Έφερα πολλά. Εντάξει, τα έφερε Τα παιδιά. αφήνω εδώ όμως. Ναι, άστο εδώ. Λοιπόν, Παιδιά, δεν παίζουμε σε αυτό, το έχω ξανακάνει. Θέλω να μας φέρεις μπροστά στην κάμερα ένα σαμπουάν για τα μαλλιά. 1, συγκεκριμένα και τα μαλλιά. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ακριβώς πάλι, ακριβώς. Τα έφερα. Όχι διαφήμιση. Όχι διαφήμιση. Εδώ. Είναι από την Τουρκία, οπότε δεν είναι ακριβώς. Α, ναι. Ωραία. Καλά πάει. Θέλω να μου φέρεις ένα πορτοκαλί βιβλίο. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ είμαστε. Πάρα να τι έριξα. Να το, εδώ, πορτοκαλί. Δεν το έχουμε περάσει αυτό το μάθημα ακόμα. Λοιπόν. Α, εγώ. Εσύ! Αχ, Θεέ μου. Ξύλο. Φέρε ένα παπούτσι σου, αλλά θέλω να είναι το αριστερό μέρος. Κατάλαβες, πάμε. Το αριστερά! 2, 3, 4, Αριστερό, 6, 7. Νομίζω είναι ακριβώς το αριστερό, ναι, οκ. Ναι, είναι ακριβώς το αριστερό. Το έφερα. Μιλάμε, είμαστε καλύτεροι. Υπάρχει ντέρμπι. Θέλω να βρεις ένα ζευγάρι μαύρα γυαλιά, να τα φορέσεις και να έρθεις εδώ. Ξεκινά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θέλω να τα φορέσεις όμως. Τα φόρησα, να δεν φάνηκε. Σου πάμε. Ήταν μακριά ρε, ήταν κλειστή άλλη πόρτα. Όντως. Ναι. Από ποια μεριά πήγε? Ρε, όχι, άλλη πιο γρήγορη. Ναι. Δεν το καταφέραμε, 3-3. Ή. 4-3. Ναι. Δεν ξέρω, το δούμε στο edit. Πρέπει να πας, να φέρεις μια μπανάνα και να φας μια μπουκιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Παραλίγο να πάω μαζί. Τώρα πρόλαβες. Επειδή έτρεξε μέχρι εκεί να της το δώσουμε, παιδιά. Άλλο δούμε στο edit. Ή να μας πούνε από κάτω. Ναι, όντως, πείτε μας στο σχόλιο το πήρα αυτό ή όχι. Για ξέρετε ότι το πήρα. Υποστηρίχτε. Θέλω να πας να βάλεις ένα ποτήρι νερό και να το φέρεις εδώ. Και να το πιω. Μην βάλεις πάρα πολύ, μην γίνουμε χάλια. Άμα θες πιέσαι το κιόλας, είναι πλάς για σένα. Α, Δεν χρειάζεται να το πιείς, αλλά απλά να το φέρεις. πώς να το φέρω. Ναι. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μετρούσα γρήγορα.
θα της δώσω 10 δευτερόλεπτα. Θα κάνουμε μια παρατυπία γιατί είναι δύσκολο αυτό. Θα πάει, θα φέρει ένα αναπτήρα και ένα κεράκι και θα μας ανάψει το κεράκι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Έλα, φάνηκε. Παιδιά, Στα 10 το άναψε. στο 10 ήταν και ήμουν και μέσα στο δωμάτιο. Ναι, ναι, ήταν και μέσα στο δωμάτιο, οπότε τους το Το άναψε. μετράμε. Θα μου το μετρήσετε. Θα το μετρήσουμε. Εντάξει, κάναμε παρατυπία στα 10. Αλλά αλλού άμα αργήσω όμως έστω και λίγο θα το κόψουμε. Εντάξει. Θέλω να πας, να μου βρεις μια τσάντα, οτιδήποτε τσάντα και να μου τη φέρεις. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Παιδιά. Ήταν παρατηρητικός! Προλαβαίνω και να καθίσω και Ναι, να ναι. ξαπλώσω κιόλας έτσι να Ναι, στηρίξω. έτοιμος ρε. Ήμουν σίγουρη ότι δεν επρόκειτο να έχει παρατηρήσει κάτι τέτοιο. Εγώ παρατήρησα και φεύγοντας αυτήν που μπορούσα να φέρω. Όχι, όντως, μπράβο. Μπράβο, δεν σας είναι πολύ καλός. Μετά θα λέγαμε σε παιδιά. 2 δευτερόλεπτα. Μιλάμε για Λοιπόν, τρόπλε. Έχεις 7 δευτερόλεπτα να πάρεις ένα βιβλίο, να μου το φέρεις εδώ και να μου διαβάσεις την πρώτη λέξη που λέει. Από μέσα που λέει. 1, 2, 3, χαμό το 4. προβλήματα και ασκήσεις ενότητας. Δεν το είπες, δεν είπες τη βιβλίο. Ναι, δεν είπα το βιβλίο, απλά είπα τη λέει την πρώτη λέξη που λέει. Δηλαδή. Όχι, Παιδιά, αλήθεια. η πρώτη λέξη που Το λέει έχασα. είναι η πηγή των επιχειρησιακών βιβλίων. Βάλτε ρε γαμώτο και στα διαγωνίσματα και στα τεστ, δεν διαβάζω την εκπόνηση καλά και κάνω λάθη. Και εδώ τα ίδια. Πω. Νομίζω έγινε κατανοητό Και το μεταξύ είχα και 7 δευτερόλεπτα και το έπαιρνες στα Ναι, κρίστα. κατευθείαν μπαμ, ανοίγεις κιόλας. Θέλω να το ανοίξεις, να το φορέσεις και να το κλείσεις. Σε 7 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, Μέτρα πιο γρήγορα, ρε. 5. Ρε το φόρεσε! Όχι! Όχι! Νόμιζα βγήκε, ρε. Κι εγώ! Περίμενε, οπότε έχεις μείνει στο 6. 6, 7. Τώρα μπήκε. Εντάξει, Κοίτα, κοίτα, δεν το τα προλάβα, 10, δεν το όχι να σου προλάβα. πω όμως, τα 10 δευτερόλεπτα το προηγούμενα. Α, μπορούμε να Ναι. μου το χαρίσουμε γι' αυτό. Ναι. Παιδιά, από κοσμίο δεν ξέρετε πόσα έχω βάλει, οπότε ξέρω περίπου. Δεν ξέρω στον εαυτό μου βέβαια να βάζω, αλλά. Εδώ δεν ξέρω εγώ να βάζω το Αλήθεια. Σε κάποια φάση μπορεί να κάθεσαι μισή ώρα να προσπαθείς, γι' αυτό είπα να στο βάλω. Δεν έχουμε ιδέα ποιο είναι το σκορ. Ιδέα. Θα το δούμε στο edit. Για αυτά που σας είπαμε, πείτε μας ποιος έχει κερδίσει αυτά τα σημεία, γιατί δεν είμαστε πολύ σίγουροι. Ναι, είναι σημεία που θα κρίνουν τη νίκη. Έτσι. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα share, ένα subscribe και στα δύο κανάλια. Όπως είπα και στην αρχή, το κανάλι του Βόρεια θα το βρείτε εδώ και στην περιγραφή κάτω. Το description box όταν ανοίγετε πέντε είναι σημαντικό. Και τι δεζόμαστε. Και τι άλλο. Θα κάνουμε και άλλα challenges, οπότε αν έχετε ιδέες πείτε μας στα comments αν έχετε κάποια ιδέα κλπ. Μείνετε συντονισμένοι και πολλές εγγραφές, παιδιά, εδώ πέρα η Hellenic Smile. Και από εδώ Και στο Βόρεια. και στο αγγλικό κανάλι, έχει πολύ ωραία vlogάκια και έτσι φάση, πείτε να το τσεκάρετε. Όσοι δεν το ξέρετε, ναι, άμα θέλετε το έχω και αυτό στο description box πάνω, ξέρω. Οπότε να πάτε να τσεκάρετε και το βίντεο που έχουμε κάνει στο κανάλι του Βόρε, έχει πάρα πολύ πλάκα. Αυτά. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Μουσουλά! Λοιπόν, θέλω. Δεν ξέρω τι θέλω. Και μετά λένε τι γίνεται. Θέλω. Θέλω να μου βάλεις. Όχι να μου βάλεις.